Γεια σας. Γεια σας. Τώρα δεν φοράμε ρούχα για να μην λερωθούμε από αυτά που θα κάνουμε στον Τάκη. Ναι. Τώρα ο Τάκης είναι στο μπάνιο από ό,τι κατάλαβα. Από ό,τι καταλάβαμε. Ναι. Και τώρα θα πάμε εκεί. Πάμε. Πάρε το κουβά. Ναι. Ωραία. Πάμε. Πάμε. Ουφ. Πού, γιατί δεν ανοίγει βρύση. Μα πώς θα βάλω νερό. Πώς θα βραχώ. Μα πώς θα βραχώ. Τρέχα. Τι στο... Κορίτσια, σας είπα όχι παγωμένο νερό. Δεν το μπορώ. Ήταν δικιά σας ιδέα αυτή. Αου. Πώς είχε καλέ. Εντάξει, ένα ήταν το σχέδιό μας το νερό. Το επόμενο δεν ξέρουμε τι θα είναι. Τα αυγά. Τα αυγά, ναι. Πάμε να πάρουμε τα αυγά. Μισό λεπτό να πάω να κόψω ένα χαρτί. Μήπως θέλει χαρτί. Οκ, άμα θέλει χαρτί έχω. Πάμε. Ναι, αυτό είναι καλύτερη ιδέα. Τάκη, τι θέλετε. Κέικ. Θες να φας? Ναι, θέλω πολύ. Οκ. Θα το φας. Μισό να στο βγάλω. Χάλια πάει το σχέδιο. Ποιο σχέδιο? Τίποτα, κανένα. Κανένα σχέδιο, από ό,τι κατάλαβες. Τόσο ηλίθιος είσαι. Ναι, τόσο σου κόβει, όπως μου είπες σε ένα σχόλιο. Ωραία φάρσα. Ναι. Πετσέτα. Θα σου τη φέρουμε μετά. Τι θα κάνω τώρα με αυτό το κέικ. Πάμε. Τι σας έχω κάνει. Νόστιμο είναι. Πεντανόστιμο είναι. Όχι απλά νόστιμο. Τι κάνουμε άλλο. Δεν ξέρω. Τα μπισκότα. Ναι, καλή ιδέα. Τα αυγά. Μετά τα αυγά. Την κουκίδα. Μετά. Αυτό. Τη σοκολάτα τελευταία. Έλα, πάμε. Θα του πετάξουμε χλάστρα έτσι. Ναι. Τι θέλετε πάλι. Τι θέλετε πάλι. Μπισκοτάκι. Ή μπισκότο. Αυτά έχουν λεμόνι. Αυτά τα μπισκότα δούλεψαν. Έλα εδώ λίγο. Τι θέλετε πάλι. Το κεφάλι μου. Αυτά τα μπισκότα είναι σαν πέτρες. Συγγνώμη, μα έτσι γίνεται. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχω, θα πληθώ λίγο. Πώς ανοίγει αυτή η βρύση επιτέλους. Πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα. Τα αυγά. Τα αυγά. Τη βουλίτσα. Σε λίγο τη βουλίτσα. Από σοκολάτα, σε λίγο. Έλα Ειρήνη. Εσύ θα το ρίξεις, πλάκα κάνεις. Ναι, πήγαινε, απλώς εγώ θα πάω. Ειρήνη. Ναι. Γιατί δεν ανοίγει βρύση.
Δεν ξέρω, καλό. Η φάτσα του είναι χάλια. Μισό, αφού είναι ηλίθιος. Ρε! Ωραίος. Πώς είσαι τώρα? Βρωμά βουλίλα. Κληρώθηκα. Θα κάνουμε μπάνιο σε λίγο. Πάμε. Κορίτσια, μη φέρετε κι άλλο. Τελευταίο. Έρχεται. Κοίτα. Και πάμε να πάρουμε και τη σοκολάτα μαζί να μην την πάρει. Ναι, έρχομαι. Βρωμάς αυγουλίλα, το ξέρω. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό που πάτησα? Όχι! Όχι ρε, όχι, όχι, όχι. Όχι ρε, όχι, όχι, κόλλησα. Τι θα κάνω τώρα? Θα κάθομαι εδώ. Τι θα κάνω τώρα? Μην τρώω στη σοκολάτα. Ούψι. Είσαι σαν... Τι είμαι? Τίποτα. Πάω να το βάλω στο κεφάλι του Τάκη. Το αξίζει. Τάκη. Ναι. Καλά. Τι είναι αυτό? Τίποτα. Ρε Ελισάβετ. Άιντε τελειώνετε ρε κορίτσια. Πω ρε. Μα είναι ωραίο. Λερωθήκαμε κι εμείς. Βλέπεις πως το ξέραμε ότι θα λερωθούμε. Είσαι σαν Μούρτζος, παιδί μου. Άντε πάμε να του ζητήσουμε συγγνώμη. Παιδιά, είμαι Μούρτζος, δεν ξέρω γιατί. Αου. Θα καθαρίσουμε σε λίγο από εδώ. Θεέ μου. Τάκη. Ναι. Συγγνώμη, θα σε κάνουμε μπάνιο. Ωραία παιδιά, είδατε φάρσες που του κάναμε. Ωραία, γεια σας. Πρέπει να κάνουμε μπάνιο τώρα.